Όταν σταματάμε στα φανάρια, πρέπει να βάζουμε νεκρά ή όχι, Αφροδίτη? Όχι. Όχι. Ο νέος οδηγός καλό είναι να μην τοποθετεί νεκρά. Για ποιους λόγους δεν πρέπει να τοποθετήσουμε νεκρά? Είμαι έτοιμη να ξεκινήσω. Σωστό, πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Πρέπει να είσαι έτοιμη, εσύ ουσιαστικά να είσαι ένα βήμα πιο μπροστά σε σχέση με τους άλλους οδηγούς. Γκαζάκι. Άλλος λόγος είναι ότι το πιο πιθανό είναι να ξεχαστείς την ώρα που θα γίνει πράσινο το φανάρι. Θα δούμε και δεύτερη. Σιγά σιγά θα στρίψουμε. Το πιο πιθανό είναι ότι μόλις το φανάρι γίνει πράσινο θα ξεχαστείς και δεν θα τοποθετήσεις πρώτη. Ή ακόμα κι αν το θυμηθείς θα το κάνεις πολύ βιαστικά. Με αποτέλεσμα να μην πατήσεις σωστά μάλλον το συμπλέκτη.